Εγώ θεωρώ ότι οι υπουργοί και οι πολιτικοί πρέπει να έχουν ευθύνες και να τις αντιμετωπίζουν σε πολιτικό επίπεδο και σε προσωπικό επίπεδο. Από εκεί και πέρα, νόμος περί ευθύνης υπουργών δεν μου λέτε, δεν θέλω ούτε καν να το συζητήσω γιατί το θεωρώ αστείο. Θυμάστε συναδέλφους σας στη Βουλή να φέρονται με έναν τρόπο πιο χαλαρό απέναντι στον νόμο, έχοντας την προστασία της ασυλίας? Βεβαίως τη θυμάμαι. Βεβαίως και θυμάμαι. Δηλαδή, θυμάμαι και σε συζητήσεις και σε πράξεις και σε δραστηριότητες να είναι διάχυτο αυτό το πράγμα, ότι το γνωστό, το ελληνικό, γιατί αφού είναι ελληνικό, γιατί να μην είναι και πολιτικό, μια και η πολιτική μιλάμε για την ελληνική πολιτική. Ότι σιγά εγώ είμαι, ποιος είσαι εσύ και ποιος είμαι εγώ και εγώ που έχω αυτή την ασπίδα γύρω μου που λέγεται πολιτική. Φυσικά και ήταν διάχυτο παντού. Το οποίο είναι επίσης απαράδεκτο. Η δημοσιογράφος Νατάσα Ράγιου, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη συνέχεια, κατηγορήθηκε για παραβίαση του νόμου περί πνευματικών δικαιωμάτων για μια εκπομπή που παρουσίαζε. Όταν ήρθε το θέμα ότι πρέπει να γίνει μαζί με κάποιους άλλους, νομίζω, συναδέλφους για άλλα θέματα, τότε στη Βουλή η άρση της βουλευτικής ασυλίας, εγώ ήμουν η πρώτη που είπα ότι βεβαίως και να γίνει η άρση της βουλευτικής ασυλίας. Εγώ είμαι γενικά υπέρ της άρσης της βουλευτικής ασυλίας σε όλους, για όλους και σε όλα τα επίπεδα. Για να μπορέσω να πάω να τελειώνω, να μην με τραβάει 7 και 8 και 10 χρόνια αυτή η ιστορία, γιατί πέραν της ταλαιπωρίας είναι και πάρα πολύ ψυχοφθόρο. Λοιπόν, δεν μου εδόθη παρόλο που το ζήτησα. Η Επιτροπή έκρινε ότι ήταν το θέμα αστείο, ίσως, για να άρει τη βουλευτική ασυλία. Και τελικά περίμενα και μετά, όταν δεν εξελέγει πια, τελήθηκε το θέμα στο δικαστήριο. Είναι αστείο να κρύβεσαι, ειδικά αν νιώθεις ότι έχεις δίκιο και ότι δεν έχεις κάνει τίποτα κακό. Να περιμένει ο άλλος που σε μηνύει. Εγώ σου λέω ότι δεν είναι η περίπτωση δικιά μου που ήταν κραυγαλαία ότι είχα δίκιο. Πες ότι κάποιοι άλλοι όμως, δεν είναι απαραίτητο ότι αυτός που μηνύει τον βουλευτή είναι οπωσδήποτε ο βουλευτής ο αθώος και ο άλλος που τον μηνύει σον και καλά ο λάθος. Σε τέτοιες περιπτώσεις, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει κοινή συνενέση η άρση της ασυλίας για να τελειώνουν. Εγώ δηλαδή δεν θα ήθελα πολιτευόμενοι ή ζώντας ή δουλεύοντας σε κάποια άλλη δουλειά να με κυνηγάει ένα πράγμα που να είναι πάνω από το κεφάλι μου ότι κάτι δεν πάει καλά. Θέλω να το ξεκαθαρίσω εκείνη την ώρα άμεσα. Ο καθένας αυτό θέλει, να το ξεκαθαρίσει εκείνη την ώρα. Γιατί συνήθως τίθεται θέμα κομματικής πειθαρχίας. Καλά, τι δουλειά έχει κομματική πειθαρχία σε όλο αυτό? Ποια πειθαρχία και ποια κομματική, έτσι όπως έχουμε γίνει? Τώρα πλάκα μου κάνετε. Το θέμα είναι να ξεκαθαρίζει το οτιδήποτε από την αρχή. Σε όλα τα επίπεδα. Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Και τότε θυμάμαι που ήταν και σε άλλες περιπτώσεις βουλευτών που ζητούσαν κάποιοι και μάλιστα κάποιοι μας έλεγαν να ψηφίσουμε ότι το σύνηθες ήταν να ρωτήσουν αυτόν για τον οποίο ζητείται η άρση της ασυλίας, αν θέλει κτλ. Αυτά είναι παιχνιδάκια, δεν είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να αναλώνεται η Βουλή και οι βουλευτές σε τέτοιες ιστορίες. Έχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα να ασχοληθούν από το αν θα γίνει άρση ή μη άρση, τι είναι σοβαρό και τι δεν είναι. Άλλο το δικαστήριο, άλλο οι υποθέσεις, οι ποινικές ή οτιδήποτε, οι αστικές, και άλλο η Βουλή. Η Βουλή έχει άλλα πράγματα να κάνει από το να ασχολείται αν πρέπει ο καθένας να μην υπάρχει βουλευτική ασυλία, να μην υπάρχει ασυλία. Εγώ έχω και ένα θέμα με τη λέξη ασυλία. Τι θα πει ασυλία? Το ότι έχουμε την ασπίδα της βουλευτικής ασυλίας γιατί πέφτουν οι βουλευτές θύματα των κομματικών αντιπάλων και τους τρέχουν κάθε μέρα στα δικαστήρια, νομίζω ότι είναι μια τεράστια δικαιολογία, για να μην πω μια άλλη λέξη που αν την πω θα είναι αυτή που θα πω τώρα και είναι μπουρδα.